βράδια ξαγρυπνούσα με φόβο. Μην πάθει κάτι κακό. Είχα αυτή την αίσθηση στο στομάχι, σαν και εκείνη που έχεις όταν ξέρεις πως κάποιος που νοιάζεσαι πονά. Με τα χρόνια έμαθα να μην το πολύ συζητώ αυτό. Έμενα απλώς το να γνωρίζω και να προσποιούμε πως όλα είναι εντάξει. Αυτός ο χώρος είναι η ζωή μου. Μέσα από αυτό το χώρο μεγάλωσα, έμαθα, χτυπήθηκα στη ζωή, πήρα, έχασα. Μέσα σε αυτό το χώρο. Πόσα πράγματα μέσα από αυτούς τους 4 τοίχους και ένα κρεβάτι. Πόσες ιστορίες, πόση ζωή, πόση χαρά, πόσος πόνος. Πόσες απογοητεύσεις, πόσες πίκρες. Πάρα πολλά. Όλα μέσα σε 4 στίχους. Μια ζωή. Μην νομίζω ότι το κάνεις και πολύ συνειδητά. Ή νομίζω ότι το κάνεις με πολλή σκέψη. Είναι μια παρορμητική κίνηση ως επιτοπλίστων, η απόφαση να το κάνεις. Από εκεί και πέρα, όταν ξεκινήσεις και μετά από λίγο καιρό αρχίσεις και το σκέφτεσαι και το βλέπεις πιο συνειδητά και τι έχεις κάνει και τι επιλογή έκανες και τι κόστος έχει αυτή η επιλογή στη ζωή σου, αλλά ήδη το έχεις κάνει. Ή έχεις την ψυχή και τα κότσια να σταματήσεις ή έχεις τα κότσια να συνεχίσεις. Πάντως και για τα δύο θέλει κότσια, θέλει δύναμη. Καληνύχτα. Κάτσε να φτάσω και στο Μάρτιο. Αυτό που είμαι σήμερα, ένα μεγάλο μέρος το οφείλω σε αυτή τη δουλειά. Όμως απ' την άλλη θέλω να φύγω από αυτή τη δουλειά μακριά. Εδώ είμαστε, εδώ η Ναταλίτσα, με το μωράκι, το ειδικό και καλό, το βάζετε 10 παιδιά, Ναταλή. Τι έγινε, εγώ. Τζέσι. Στα όρθια, ναι. Έρχεται το αστέρι. Δεν τον αποδέχεσαι εύκολα τον εαυτό σου να κάνει αυτή τη δουλειά, άμα έχεις μυαλό. Όταν δεν έχεις μυαλό, δεν καταλαβαίνεις και τι σου γίνεται. Αγάπησα κομμάτια, δεν θέλω να πω ψέματα. Καταρχήν η επαφή με τον κόσμο. Αυτό δεν το αλλάζω με τίποτα και το έχω και ακόμα. Μιλάω, μου αρέσει αυτή η σχέση με τον κόσμο. Τα λεφτά που έπαιρνα, το ότι μου προσφέραν τη ζωή που ήθελα να έχω, είναι πράγματα που τα αγάπησα. Σου λέω, το κύριο που αγάπησα είναι η επαφή με τον κόσμο. Αυτό είναι κάτι που δεν το αλλάζω με τίποτα. Και όταν τώρα μετά περνάει κάποιος άνθρωπος που έχει να με δει 15 χρόνια και με αγκαλιάζει, με χαιρετάει, με φυλάει, τι κάνεις, πώς είσαι, τι κάνει ο γιος σου, ξέρω εγώ, με συγκινεί.
Το 95% των γυναικών που είναι σε αυτό το χώρο έχουν βγει από έρωτα. Από κάποιον άντρα που αγαπήσανε, από έλα να φτιάξουμε τη ζωή μας, έλα να δουλεύουμε, να παντρευτούμε. Και στο τέλος έμεινε μόνη της να συνεχίζει να κάνει αυτή τη δουλειά, γιατί ο ένας άντρας έγινε 2, 3, 4 και συνέχιζε να κάνει αυτή τη δουλειά. Και μπαίνεις πλέον μετά στη ρουτίνα της ζωής. Και γίνεται και αυτό μια ρουτίνα. Συνεχίζεις και το κάνεις και όσο πάει. Και όπου πάει, προσπαθείς να κάνεις κάτι για να κάνεις μια καλύτερη ζωή, να δώσεις στο παιδί σου ένα καλύτερο μέλλον, και οικονομικά μιλάω. Και το κάνεις, συνεχίζεις. Είναι πολύ ελάχιστες οι γυναίκες που έχουν σταματήσει από αυτή τη δουλειά. Νωρίς. Κάτσε, αγόρι μου. Θες να απομακρυνθείς από όλο από αυτό που βλέπεις. Από όλη αυτή την πουστιά, την ψευτιά, την υποκρισία. Και θες να κρατάς... Έχουμε αξίες, έχουμε αρχές. Τη ΔΕΗ έχεις ακουστά το λογαριασμό, μπορείς να το πληρώσεις και σε τράπεζα. Μάλιστα. Ce rău ești. Έχω άγχος πολύ. Πολλά προβλήματα, πάρα πολλά. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Πάω, ξαπλώνω, γυρνάω στο κρεβάτι, σηκώνομαι μετά. Κάθομαι, κάνω τσιγάρο, διαβάζω, ξαναπάω για ύπνο. Και διπλογυριστός, έτσι. Έγινε, Νίκο, γεια σου. Αν έμπαινε ένας άνθρωπος που φοράγε σκουλαρίκι και τα λοιπά, μου έλεγε η υπηρεσία μου, πρόσεχε τον αυτόν. Και της έλεγα, αυτό σου δείχνει ποιος είναι. Αυτός με το κουστούμι δεν σου δείχνει ποιος είναι. Αυτό λοιπόν ισχύει και τώρα. Δεν με νοιάζει αν ο άλλος είναι σκάρτος, είναι αλήτης, είναι οτιδήποτε. Αν μου δείχνει ποιος είναι, μπορώ να τον κάνω παρέα. Και να τον θεωρήσω άνθρωπο κομμάτι της ζωής μου. Αν όμως δεν μου δείχνει, δεν τον θέλω στη ζωή. Doi elefanți se legăna pe o pânză de paianjen. Trei elefanți se legănau pe o pânză de paianjen. Patru elefanți se legănau pe o pânză de paianjen. Patru elefanți se legănau pe o pânză de paianjen. Καμία έλεγε ακόμα και στα μεγαλύτερα σκοτάδια της απελπισίας μου δεν αναζήτησα παρά μόνο το φως. Εγώ λοιπόν και στα μεγαλύτερα σκοτάδια της απελπισίας μου δεν βρήκα παρά μόνο το Θεό. Πίστη, παρηγοριά και δύναμη. Και εμπιστοσύνη. Να ξέρω ότι θα προσευχηθώ και να είμαι σίγουρη, να έχω απόλυτη εμπιστοσύνη ότι θα πάει καλά αυτό για το οποίο προσευχήθηκα.
Είναι πολλά τα κομμάτια, πάρα πολλά, που συγκρούονται μεταξύ τους. Η ζωή, το τούνελ του τρόμου είναι. Αλλά έχει κάτι πολύ όμορφες τάσεις. Έχει κάποιες οάσεις. Είναι μια έρημος, έχει οάσεις. Πρέπει να διασχίσει την έρημο για να φτάσει στην όαση, έτσι. Αλλά όταν φτάσει στην όαση, αξίζει η διαδρομή. Η μεγαλύτερη άμυνα του οργανισμού μου είναι το χιούμορ. Προσπαθώ να διακομωδώ ακόμα και τις πιο σοβαρές καταστάσεις για να μπορώ να τις αντέξω και να τις ξεπερνάω. Σε φυλάει, μωρή. Μ' αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω σπίτι μου, αν είναι χειμώνας, να ανάβω το τζάκι, να κάνω ένα καφέ ή μια ζεστή σοκολάτα και να διαβάζω. Κατεβάζω ρολά, κλείνω πόρτες, παράθυρα και είμαι εγώ και το βιβλίο. Τίποτα άλλο. Ο κόσμος μάλλον που μου δημιουργεί το βιβλίο. Αγαπάω πολύ τα βιβλία, τα αγαπάω πάρα πολύ. Είναι σχέση ζωής μαζί τους. Έχει ξεκινήσει από το δημοτικό, από τη δανειστική βιβλιοθήκη. Συνεχίζεται μέχρι σήμερα και θα συνεχίζεται μέχρι να πεθάνω. Αγαπάω να διαβάζω. Μου αρέσει, χάνομαι σε αυτό. Φεύγω από τον κόσμο, ταξιδεύω. Όπου πάει το βιβλίο. Όπου είναι ο προορισμός του βιβλίου, όπου είναι ο σταθμός του, εκεί φτάνω. Και είναι πολύ όμορφο. Έχω διαβάσει το υπόγειο στα 15 μου, δεν κατάλαβα γρή. Το αμέσως επόμενο βιβλίο ήταν το Έγκλημα και τιμωρία. Λατρεμένο, κορυφαίο. Μέχρι σήμερα το θεωρώ από τα πιο αγαπημένα μου που έχω διαβάσει. Ίσως γιατί είναι το κομμάτι της Σόνιας μέσα, της πόνιας με την αγνή ψυχή. Δεν ξέρω αν ταυτίζομαι με αυτό. Δεν έχω καθίσει να το σκεφτώ, να το αναλύσω. Αλλά είναι το αγαπημένο, είναι αγαπημένο μου, λατρεμένο μου βιβλίο αυτό. Μα αυτή είναι όλη η πορεία της ζωής μου, έτσι. Υπήρχε ο χώρος μέσα μου που τον είχα ξεχωρίσει. Αυτός ήταν της δουλειάς και αυτός ήταν ο δικός μου χώρος. Και ακόμα έτσι είναι. Το δικό μου το κομμάτι και το κομμάτι της δουλειάς. Όλη η προσπάθεια ποια είναι?
Να προσπαθώ να ζω στην αλήθεια, έτσι, να έχω ανθρώπους γύρω μου αληθινούς. Για να μπορέσω να ισορροπήσω το ψέμα μέσα στο οποίο έχω ζήσει. Ο γιος μου είχε πει κάποτε, όταν το μυαλό ταξιδεύει, το κορμί περιμένει απλά να ακολουθήσει. Μαράκι, κάτσε κάνε εκεί τι θα κάνεις, για να πάμε εδώ στο νηφικό μετά. Το ίδιο πιστεύω κι εγώ. Η προστασία μου, το κάστρο μου, οι άμυνές μου, η επίθεσή μου, όλα μέσα σε 4 στίχους. Μια ζωή. Καλημέρα, γόρι μου. Καλό μήνα. Ευχαριστώ. Το κοριτσάκι έτσι που παίρνει, το κολλητό στραγγονάτα από πάνω, φυλάκια στα βυζάκια, περίπου. Έκανε τόσα για μένα, που έχει ντροπή. Μα μόνο υπερηφάνεια νιώθω για τούτη τη γυναίκα. Ευχαριστώ για τις θυσίες σου, μαμά. Σε αγαπώ παραπάνω από το κανονικό για δάφτες. Και είσαι η μόνη μαμά που μου αναλογεί. Πόρνη ή οτιδήποτε άλλο, για μένα είσαι η μάνα μου. Η μάνα που της χρωστάω τη ζωή μου. Lost my baby in a dark night, had to down southwest. Now she roams round like a freedom bird, trying to find a nest. But it's come down south, the graves of new blood, better off to take a quest. You better watch your step, prevent the backfire of what you do in jest. Μυρωδιές μου έχουν μείνει. Μυρωδιές. Ναι. Μυρωδιές και σκόρπιες εικόνες. You better get the show and fly your way home. It's time we called it truce. How much the wheat is ground, I cannot stand the pain. What else to long for what you run for, it's still a losing game. Guess you won't fly back home, but if you do so, I'm up to do the rest. Take a sip now please, just wonder how it'll be if we outshine the